Γεια σας, είμαι η Σελήνη και θα σας δείξω σήμερα έναν τρόπο να βάψουμε τα αυγά φυσικά για το Πάσχα με χρώμα ζαχαροπλαστικής. Έχω ήδη φτιάξει μερικά, τα οποία είναι τούτα. Δεν ξέρω αν φαίνονται καλά, ίσως στο φως να φαίνονται λίγο καλύτερα. Λοιπόν, τα υλικά που θα χρειαστούμε είναι χρώματα ζαχαροπλαστικής ή νερού, τα οποία βρίσκουμε πολύ εύκολα στο σούπερ μάρκετ. Φούξια, εγώ έχω, λιλά και μπλε. Τα υπόλοιπα είναι pigment χρώματα, τα δοκίμασα και δεν κάνουν για αυτό που θέλουμε. Λοιπόν, λευκό ξύδι, θέλουμε 4 ποτήρια, κουτάλια ή σταγονόμετρα, τα οποία έχω ήδη χρησιμοποιήσει γιατί έχω φτιάξει, όπως σας είπα, μερικά αυγά, χαρτάκι κουζίνας, αυγά βρασμένα, άσπρα, μην κοιτάτε που εμένα μου πέσει λίγο φούξια. Πρέπει οπωσδήποτε να είναι άσπρα τα αυγά μας, γιατί αν είναι μπέζ δεν θα βαφτούν τόσο απλά. Εγώ έχω αυγά πάπιας από δικές μας μάλλον πάπιες, γιατί τέλος πάντων είναι βρώμικα τα περισσότερα, λογικό. Τα καθάρισα όσο μπορούσα, παραπάνω δεν γινόταν να καθαρίσουν, δεν ήθελα να βάλω χλωρίνη. Λοιπόν, εσείς θα πάρετε αυγά άσπρα από το σούπερ μάρκετ, τα οποία συνήθως είναι καθαρά. Λοιπόν, τώρα θα κάνουμε κάποια πράγματα για τα οποία ούτε εγώ είμαι πάρα πολύ σίγουρη. Θα μάθουμε πολύ σύντομα αν θα πετύχουν ή όχι. Λοιπόν, έχουμε βάλει χλιαρό νερό μέσα στα 4 δοχεία μας, τα οποία δοχεία μπορείτε να έχετε 5, μπορεί 3, ανάλογα με τα χρώματα που έχετε. Λοιπόν, εγώ τα χρώματα νερού τα έχω προμηθευτεί από κατάστημα με είδη χόμπι και είναι ήδη αραιωμένα με νερό, οπότε το αποτέλεσμα μου, ειδικά στα σκούρα χρώματα, δεν είναι ακριβώς αυτό που περίμενα. Εσείς όμως θα πάρετε τα χρώματά σας από το σούπερ μάρκετ και δεν θα έχετε κανένα απολύτως πρόβλημα. Λοιπόν, όπως είπα, έχω γεμίσει τα δοχεία μου με νεράκι μέχρι τη μέση, όχι παραπάνω, γιατί μόλις βάλουμε το αυγό θα ξεχυλήσει αν είναι πολύ το νερό. Και συμπληρώνουμε περίπου 2 κουταλιές της σούπας λευκό ξύδι. Δεν χρειάζεται να είναι ακριβώς, 2 πάνω κάτω. Εγώ θα προσθέσω τώρα λίγο ακόμη χρώμα, γιατί με αυτό το χρώμα που υπάρχει στα ποτήρια έχω ήδη βάψει μερικά αυγά. Οπότε συμπληρώνω το φούξια, από ό,τι βλέπω δεν θα χρειαστεί συμπλήρωμα. Θα ρίξω λίγο κόκκινο, πολύ λίγο. Λίγο μπλε. Και λίγο λιλά. Στο λιλά το χρώμα, δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα, έχω προσθέσει glitter. Τι glitter είναι αυτό? Είναι χρώμα μίκα, το οποίο τώρα μέσα στο δείξω, το οποίο υπάρχει σε διάφορα χρώματα, ενδεικτικά σας δείχνω τώρα 2 κουτάκια. Εγώ έχω ρίξει μόβ μέσα στο μόβ. Και αυτά τα χρώματα μίκα λοιπόν είναι φυσικά χρώματα που προέρχονται από ορυκτές πέτρες σε τρίμα. Έχω ρίξει επίσης και μέσα στο μπλε γαλάζιο γκλίτερ. Δεν φαίνεται πάρα πολύ στο αυγό μας, αλλά κάνει μια ωραία τσαχπινιά. Παίρνω το πρώτο αυγό λοιπόν, που το έχω κάνει φούξια κατά λάθος γιατί μου έσταξε. Και τα αυγά μας τα έχουμε βράσει, εννοείται, και έχουν κρυώσει. Και όπως είναι, με τη βοήθεια του κουταλιού, θα το βάλω μέσα στο χρώμα. Τι μπορείτε να κάνετε τώρα?
Αν βρείτε αυτοκόλλητα καλής ποιότητας, εγώ δεν βρήκα για να είμαι ειλικρινής, θα τα χρησιμοποιήσετε κολλώντας τα πάνω στο αυγά, σε διάφορα σημεία που θέλετε, και θα το βουτήξετε μετά με προσοχή στο χρώμα. Τα αυγά τα αφήνουμε μέσα στο χρώμα όση ώρα χρειαστεί, ανάλογα με το τι τόνο θέλουμε να δώσουμε, ανάλογη ώρα αφήνουμε και το αυγό μέσα στο χρώμα. Λοιπόν, αυτό, αν το βγάλω τώρα, θα γίνει έτσι. Και νομίζω ότι μου αρέσει κιόλας πάρα πολύ και θα το βγάλω. Λοιπόν, παίρνω ένα κομμάτι χαρτί, με τη βοήθεια 2 κουταλιών για να σουρώσω λίγο το χρώμα που έχει μείνει πάνω στο κουτάλι. Βάζω το αυγό μου εδώ και ταμπονάρω. Και το αυγό μου είναι έτοιμο. Τώρα, εδώ δεν έχει βαφτεί καλά σε κάποια σημεία. Δεν φταίει η βαφή, αλλά το αυγό. Λοιπόν, επειδή εδώ δεν μου έχει πιάσει πάρα πολύ καλά, βλέπετε, θα το ξαναβάλω. Λοιπόν, θα δοκιμάσω τώρα μια άλλη τεχνική, δεν ξέρω ούτε κι εγώ πώς θα βγει. Μου έχουν πει όμως ότι είναι καλή. Παίρνουμε το αυγό μας, όπως είναι, και έχουμε και μια λαμπάδα που έχει εδώ στην άκρη μια μυτούλα. Φαίνεται? Φαίνεται. Λοιπόν, περνάω το κερί με σχέδια που θέλω να κάνω. Ας πούμε, εγώ κάνω zigzag. Δεν νομίζω ότι θα βγει πολύ ωραίο, αλλά δεν χάνουμε και τίποτα. Λοιπόν, σχεδόν τελειώνω. Πολύ ωραία. Σκουπίζουμε να φύγουν τα κεριά που έχουν μείνει και προτείνω να το κάνουμε κόκκινο. Επίσης, με τη βοήθεια του κουταλιού μας, το βουτάμε μέσα στο νερό, ανακατεύω και λίγο, γιατί μου φαίνεται ότι έκατσε όλο το χρώμα στον πάτο. Και αφήνουμε να δούμε τι θα γίνει. Δεν θα κάνω άλλο αυγό με την τεχνική του κεριού, γιατί φοβάμαι να μην το χαλάσω. Δεν έχουμε κάνει μπλε αυγό. Το ρίχνουμε μέσα στο χλιαρό νερό μας. Λοιπόν, έχω δοκιμάσει και χρώματα pigment, που σας είπα πριν, τα οποία είναι πιο παχύρευστα και όχι τόσο υγρά όσο τα χρώματα νερού, δηλαδή ζαχαροπλαστικής. Τα έχω δοκιμάσει εδώ, κίτρινο και πράσινο, γιατί δεν είχα, αλλά πιστέψτε με, μην μπείτε στον κόπο, το αποτέλεσμα είναι μηδενικό. Εδώ, ένα αυγό από αυτά που έκανα προηγουμένως. Είχα πάρει αυτά τα αυτοκόλλητα, τα οποία είναι για αυγά, που σημαίνει ότι κολλάνε πάρα πολύ καλά πάνω στο αυγό και δεν ξεκολλάνε. Και έκανα αυτό εδώ το σχέδιο, το λουλουδάκι. Τα υπόλοιπα στίκερ που είχα πάρει, τα αυτοκόλλητα, δεν την κάνουν αυτή τη δουλειά, διότι μόλις τα βάλεις στο νερό πολύ απλά ξεκολλάνε. Οπότε, πάρτε αυτοκόλλητα που είναι για αυγά, υπάρχουν στο μεγάλο κατάστημα το γνωστό, την αλυσίδα παιχνιδιών, και υπάρχουν σε πολλά σχέδια και μπορούμε να κάνουμε διάφορα πράγματα. Τα αφήνουμε αυτό στην άκρη. Επίσης, έχω προμηθευτεί αυτά εδώ τα χρώματα glitter, μεταλλικά χρώματα θα έλεγα εγώ, σε μοβ, μπλε, γαλάζιο, φούξ κόκκινο, πορτοκαλί
κίτρινο. Τα έχω βάλει μέσα σε ζεστό νερό για να γίνουν υγρά, διότι πριν ήταν σε μορφή κόλλας, ας πούμε. Λίγο πιχτά. Με αυτά μπορούμε να κάνουμε πολλά πράγματα. Είτε βάζουμε γάντια φυσικά, γαντάκια μιας χρήσης, ρίχνουμε λίγο χρώμα στο χέρι μας, τρίβουμε κατά αυτόν τον τρόπο, παίρνουμε το αυγό και το πάμε από το ένα χέρι στο άλλο. Αυτό το αυγό έχει γίνει με τη συγκεκριμένη τεχνική, γι' αυτό είναι και μεταλλικό, δεν ξέρω αν φαίνεται. Είναι όμως χρώμα μοβ μεταλλικό. Επίσης μπορούμε, εφόσον έχουμε προμηθευτεί ένα τόσο λεπτό πινελάκι, να το βουτάμε μέσα από την τρυπίτσα που έχει εδώ πέρα, εδώ, και να κάνουμε σχέδια ό,τι θέλουμε πάνω στο αυγό. Ένα αυγό που μπορεί να μην πέτυχε πάρα πολύ, αλλά τέλος πάντων είναι διαφορετικό από το υπόλοιπο. Με κίτρινο και κόκκινο γκλίτερ μεταλλικό. Λοιπόν, δεν έχουμε βάλει αυγό στο μοβ χρώμα. Όπως βλέπετε το έχω βάψει και αυτό το αυγό φούξ, οπότε δεν μπορούμε να το βάλουμε. Θα μπει ή στο φούξ ή στο κόκκινο. Γιατί αν μπει αλλού θα φανεί η διαφορά μας. Παίρνω αυτό το αυγό και το βάζω στο λιλά μας το χρώμα. Εδώ. Αλλά επειδή το χρώμα εξακολουθεί να μην μου γεμίζει το μάτι, θα συμπληρώσω αρκετό. Μην περιμένετε θαύματα, θα βγει ένα ωραίο λιλά χρωματάκι, απαλό. Με γκλίτερ, δεν ξέρω αν βλέπετε τώρα το γκλίτερ που σχηματίζεται εδώ πάνω, είναι από τα χρώματα μίκα που σας είχα πει πριν. Λοιπόν, το φούξ που είχαμε πει ότι θα το βγάζαμε, το έχουμε αφήσει αρκετή ώρα πιστεύω μέσα. Οπότε μπορούμε πολύ απλά να το βγάλουμε. Σουρώνουμε και από το χρωματάκι γιατί μην πάει χαμένο. Εδώ είναι το αυγό μας. Συγγνώμη για το τηλέφωνο. Θα μπονάρουμε. Και το αποτέλεσμα είναι αυτό. Όπως έχω πει, δεν φταίει το χρώμα για τις ατέλειες που βλέπετε εδώ, αλλά το αυγό μας, γιατί είναι φυσικό. Βγάζω και το κόκκινο για να δω πώς έγινε. Καλύτερο από ό,τι περίμενα. Λοιπόν, όπως βλέπετε τελικά η τεχνική μας έπιασε τόπο. Μπορεί να μην έκανα κανένα σχεδιάκι φανταστικό, αλλά ξέρουμε ότι αυτή η τεχνική πιάνει. Οπότε μπορούμε να το δοκιμάσουμε και σε άλλα αυγά. Εδώ είμαστε πάλι. Λοιπόν, όπως καταλάβατε, το χρώμα των αυγών εξαρτάται και από το πόση ώρα θα αφήσουμε το αυγό μέσα στο χρώμα, αλλά και από το πόσο χρώμα έχουμε βάλει μέσα στο νερό μας. Εγώ εδώ στο μπλε αυτή τη φορά έβαλα περισσότερο, διότι δεν ήθελα ακριβώς αυτό το γαλάζιο, μα ήθελα λίγο πιο σκούρο μπλε. Και για να δούμε πώς έχει γίνει αυτό το αυγό. Λοιπόν, παίρνουμε πάλι χαρτί. Έχουμε εξοδέψει πολύ χαρτί. Μπορείτε όμως να το κάνετε και με ένα χαρτί. Λοιπόν, είδου και το μπλε μας στο αυγό, στραγγίζουμε. Έχει πάνω και το glitter, δεν ξέρω αν μπορείτε να το δείτε στην κάμερα, μάλλον δεν μπορείτε. Δεν πειράζει, σας το λέω εγώ, είναι πάρα πολύ όμορφο. Λοιπόν, και το αυγό μας είναι έτοιμο. Θα έλεγα σχεδόν έτοιμο. Γιατί έχει πάλι μία μικρή ατέλεια εδώ πέρα, είναι εκεί που ακουμπούσε στο ποτήρι. Προτιμήστε γενικά ποτήρια που να είναι σε ευθεία γραμμή και όχι να κλείνουν προς τον πάτο όπως αυτά εδώ.
ακόμα καλύτερα. Λοιπόν, θα το ξαναφήσω στο νερό, δεν χάνω τίποτα στο χρώμα. Και μου έχει μείνει αυτό που θα βαφτεί φυσικά φούξ, γιατί δεν μπορεί να γίνει κάτι άλλο. Αλλά θα προσπαθήσουμε να ζωγραφίσουμε και εδώ με το κεράκι. Θα βαρεθείτε λίγο αυτή τη στιγμή, αλλά μπορείτε να ακούτε από πίσω τον αρμίκ που σας έχω βάλει, που παίζει τέλεια κιθάρα φλαμέγκο. Μέχρι να κάνω εγώ τα ωραία μου λουλουδάκια. Δεν είμαι πολύ καλή σε αυτό. Λοιπόν, η λιπαρή ουσία λοιπόν που έχει το κερί, που είναι το κερί μια λιπαρή ουσία, εμποδίζει το χρώμα μετά να κάτσει πάνω στα σημεία που έχουμε περάσει το κερί. Οπότε μπορούμε να φτιάξουμε με αυτό πάρα πολλά σχέδια. Λοιπόν, επειδή φτιάχνω και νύχια, μια άλλη τεχνική είναι όπως κάνουμε τα γνωστά marble, δηλαδή βάζουμε μανό μέσα στο νερό, απλώνουμε, σχεδιάζουμε και βουτάμε μέσα το αυγό με την ίδια ακριβώς διαδικασία που κάνουμε και το νύχι μας. Λοιπόν, σκουπίζουμε από κεριά που έχουν μείνει. Δεν θα βγει πολύ καλό γιατί εδώ το αυγό μου έχει λίγο ξεφλουδίσει, δεν ξέρω αν το βλέπετε. Αλλά θα δούμε πώς θα βγουν τουλάχιστον τα σχεδιάκια που κάνουμε με τη λαμπάδα μας. Θα το κάνω φούξι αυτό το αυγό. Λοιπόν, και μου μένουν δύο αυγά. Να δω πρώτα το μπλε το αυγό τι έχει απογίνει. Πολύ καλύτερο. Αν θέλουμε φυσικά μπορούμε να περάσουμε τα αυγά μας από πάνω με λάδι ή βούτυρο. Εγώ όμως νομίζω ότι έτσι μάτι είναι πάρα πολύ όμορφα. Τι λέτε κι εσείς? Ένα μπλε αυγό βαμμένο φυσικά. Και φυσικά όταν το σπάσουμε να το φάμε δεν θα έχει περάσει μέσα βαφή. Αλλά ακόμα και να έχει περάσει, είναι χρώμα ζαχαροπλαστικής, είναι βρώσιμο, οπότε δεν πειράζει. Λοιπόν, μου φαίνεται θα πρέπει να κάνω όλα τα αυγά φούξια σήμερα. Λοιπόν, εδώ δεν ξέρω τι σχέδιο μπορούμε να κάνουμε, αλλά επειδή έχω και πολύ φαντασία, λέμε τώρα, θα κάνω ό,τι μου έρθει στο κεφάλι βασικά. Λοιπόν, το βουτάω μέσα στο κόκκινο και αυτό, ή στο μπλε. Στο μπλε. Λοιπόν, μου μείνει ένα τελευταίο αυγό. Εφόσον έχω ελεύθερο το κόκκινο χρώμα μου, θα το βουτήξω μέσα στο κόκκινο χρώμα. Λοιπόν, μπορούμε κιόλας να το βγάλουμε αν θέλουμε. Αν θέλουμε πιο ήπια παστέλ χρώματα, να γίνει έτσι. Εμένα προσωπικά δεν μου αρέσει πάρα πολύ. Οπότε θα το αφήσω μέσα να γίνει κανονικό κόκκινο, όπως αυτό. Δηλαδή, λοιπόν, είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη από τη διαδικασία και από το αποτέλεσμα. Λοιπόν, αν θέλουμε τώρα, μπορούμε να πάρουμε αυτό το χρώμα όπως είπαμε πριν, να βουτήξουμε το πινελάκι μας μέσα, να βγάλω λίγο το παχύρευστο μέρος για να βρω το υγρό. Το μπλε πάνω στο μπλε, θα μου πείτε λογικό, δεν φαίνεται, αλλά θα ήθελα να κάνουμε ένα σχεδιάκι μεταλλικό, αλλά δεν θα το κάνουμε. Δεν θέλω να χαλάσω τα αυγά μου. Για δείτε εδώ και το αυτοκόλλητο που είναι για αυγά. Λοιπόν, μπορώ να δω
άμα το κόκκινο φαίνεται πάνω στο μπλε. Φαίνεται. Οπότε μπορούμε να κάνουμε ένα ωραίο σχέδιο με κόκκινο. Γιατί όχι. Αν δεν σας βολεύουν τα χρώματα που είναι μέσα στη ζελατίνα, μπορείτε να τα ρίξετε σε ένα ποτηράκι, του εσπρέσο ας πούμε, και μετά κάθε φορά που θα θέλετε να τα χρησιμοποιήσετε, επειδή αυτά κρυώνουν και γίνονται πολύ παχύρευστα και δεν μπορούν να τα δουλέψουν, να τα βάζετε στο φούρνο μικροκυμάτων για μισό λεπτό, όχι παραπάνω, και να τα δουλεύετε κανονικά. Και επίσης έτσι μπορείτε να τα αποθηκεύσετε κιόλας, γιατί έτσι όπως τα έχω αφήσει εγώ φυσικά δεν είναι εύκολο να αποθηκευτούν. Ωστόσο στεγνώνουν και αποθηκεύονται εφόσον δεν στάζουν, αλλά είναι ακόμα καλύτερο αν μπορούμε να τα φυλάξουμε. Λοιπόν, τελειώνω εδώ και με... Λοιπόν, τελείωσε το αυγό. Τίποτα, του έκανα ένα απλό κόκκινο σχηδιάκι. Φαντάζομαι ότι εσείς μπορείτε να κάνετε πολύ περισσότερα πράγματα από αυτό. Δεν το έχουμε τη ζωγραφική. Αφήνουμε στην άκρη. Βγάζουμε και τα δύο τελευταία αυγά. Δεν είναι δύο βασικά τα αυγά μας, είναι 4. Απλά είναι που δεν ξέρω καλά μαθηματικά. Λοιπόν, για να δούμε. Λοιπόν, εγώ δεν είμαι ευχαριστημένη για ακόμη μια φορά από το αποτέλεσμα. Δεν ξέρω αν μπορείτε να το δείτε. Το αυγό μας έχει γίνει πορτοκαλί. Οπότε, πολύ απλά, το ξαναβάζω μέσα και δεν τρέχει τίποτα απολύτως. Λοιπόν, το φούξιο το αυγό μας είναι έτοιμο. Με τα λουλουδάκια του. Λοιπόν, και κάπου εδώ θα σας αποχαιρετήσω γιατί μου τελειώνει και η μπαταρία. Εδώ είναι τα αυγουλάκια που καταφέραμε να κάνουμε. Και εδώ αυτό που σας έδειξα πριν, που έφτιαξα προηγουμένως. Σας χαιρετώ και ελπίζω την επόμενη φορά που θα έχω κάτι να σας πω να το κάνω πιο σωστά. Αυτά, φιλάκια.